λεπτό Κυπριανέ. Τι λέμε κρατά το. Έλα εδώ, θα να φέρει ψωμάκι να μου πω. Έλατε εδώ μπροστά μου. Το ψωμάκι σου. Έλα πάρ' το ψωμάκι σου. Σιγά. Στα ταξία. Έλα προσκυνήσου. Εντάξει. Έλα προσκυνήσου. Πάντοτε και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ορθοί μεταλαβώντες των Θείων Αγίων Ακράτων Αθανάτων Επουρανίων και Ζωοποιών, φρικτών του Χριστού μυστηρίων, αξίως ευχαριστήσουμε τον Κυρίο. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, της συγχαρητή. Την ημέρα πάσαν τελείαν Αγία Ενεκή και αναμάρτητον, ετισάμενοι εαυτούς και αλλήλους, Χριστό, ετισόμεθα. Ότι εσύ ο αγιασμός σου μόνος και τη δόξα να αναφέρουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νικαιάη, και εις τους αιώνες των αιώνων. Εν ειρήνη προέρχομαι, Κυρίου δεηθούμε. Ο ευλογών τους ευλογούντας σε Κύριε και αγιάζουν σε φυσικευτώντας, σώσουν τον λαό σου και ευλόγησουν την κληρονομία σου, το πλήρωμα της Εκκλησίας σου φύλαξον, αγίασον τους αγαπώντας την ευπρέπεια του οίκου σου, ζή αυτούς, αντιδόξων θεϊκή σου δυνάμει και μη εγκαταλείπηση μας ως ελπίζοντας επί σε, ειρήνη τον κόσμο σου δώρεσαι της Εκκλησίας σου, της ιερεύση, της βασιλεύσης ημών των στρατών και παιδικών λαό σου, ότι πάσα δόση αγαθή και παντώνη ματέλιο, άνθρωπον εις την καταβέλη του πατρός του Χριστού, και εσύ την δόξη και ευχαριστία και προσκύνηση να αναπέμπουμε στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νικαιάη και εις τους αιώνας των αιώνων. Ελέησον ημάς ο Θεός και το μεγαλείο σου, δε με θάνασο επάκουσον και ελέησον. Δε την ελεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξου χριστιανών. Ελεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ευαγγέλου. Και πάσης εν Χριστώ ημών αδελφότητος. ενημερώμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου, τιμών Βαρθολομαίου και της Αγίας και Ιεράς Πνεύματος Συνόδου, Φιλοθέως Ιερέως, προσευχομένων του Αγίου και Ιεροβήματι, και πάντων των Αγίων Αρχιερέων,